Είναι ένα βίντεο που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Το κατοικίδιο μπήκε στη ζωή μου πριν από περίπου 10 μήνες, όταν το βρήκα στον δρόμο. Χωρίς να το περιμένω, μου μείωσε το άγχος, ενώ στην αρχή νόμιζα θα είχε πάρα πολύ δουλειά να ασχοληθώ μαζί του. Όταν την πήγαινα βόλτα, στην ουσία αυτή με πήγαινε βόλτα, γιατί εγώ είχα πιο μεγάλη ανάγκη τη βόλτα και να ξεσκάσω λιγάκι και να μην σκέφτομαι συνέχεια τη δουλειά. Είναι πολύ πιο εύκολο και ευεργετικό για τον εαυτό μας να έχουμε ένα σκυλί από ό,τι φανταζόμαστε.